ζωή των Ανώριμοι γινόταν ταινία, ποιους ηθοποιούς θα διαλέγατε για να τους ενσαρκώσουν και ποιος σκηνοθέτης θα θέλατε να γυρίσει? Κοίταξε, εγώ θα ήθελα να πω τώρα, αλλά θα φανούμε και πολύ ψωνάδες άμα πούμε αυτό. Γιατί? Θα πει τον Brad Pitt. Όχι. Ναι, εγώ θέλω σκηνοθέτη εδώ Ταλιάνη, δεν γίνεται. Η ζωή των Ανώριμων θα ήταν φυλακές ανηλίκων. Τραμπάκουλα, μην μπερδεύεσαι. Εμένα θέλω να με παίζει ο Bud Spencer. Απλά. Όχι. Τρόπος. Το χοντρό πρέπει να παίζει ο Bud Εσένα θα σε Spencer. παίξει ο τέτοιος, μετά από λαϊκή απέτηση. Ο Gerald Butler. Ο Τζάραλ Μπάτλερ, ναι. Ωραία. Άνετα. Υπόλοιποι. Εμένα μάλλον θα με έκανε ο Τζιμ Κάρεϊ. Σωστό. Σάτρης. Είσαι Γκουίνερ Γουίβερ. Πάντα ήθελα να βγαίνω από κρυογεννητικό θάλαμο. Και να πετάγεται κάτι μέσα από τα σπλάχνα μου. Τον κουράδα ποιος θα τον έκανε? Ο Ντάντε Βίτο. Ρε Σατριγιάννη, ρωτάει ο Μάικ. Κάνα πιστόλι θα πέσει και έχεις κάνει και like κιόλας. Ναι, εντάξει. Ναι, απάντησε το άνθρωπο. Πιστόλι Like πιστόλα. Ο Μάικ. Πιστόλι. Πιστόλι. Ο Μάικ Ντοράντο Ναι. είναι ο drummer των Sandals που θα παίξουμε τώρα πάνω στη Θεσσαλονίκη. Παιδιά, να είστε όλοι εκεί. Αυτός είναι ο Μάικ Ντοράντο. Και Και ακόμα και δεν είστε αυτή σαν. η πιστόλα που λέει είναι εραστείο που θα το αφήσουμε να διαρρεύσει κάποια στιγμή. Θα πέσει η πιστόλα τέλος πάντων. Πολύ Θα πέσει όμορφα. τίγκα Θα πιστόλι. πέσει η πιστόλα Quantum of και πιστόλι. όλα κάτω και τέτοια. Πολύ όμορφα. Και Boy. VCA. Ναι. Ρωτάει τώρα η Κλέρι. Ποια είναι η πραγματική σας σχέση με τον Μπαμπαμίτσο? Γιατί πάντα βρίσκουμε να κάτσουμε ενώ γίνεται της τρελής από κόσμο? Παπα Μίτσος είναι λοιπόν Θε- η λαδόπολα στον Άγιο Δημήτριο, μια ταβέρνα την οποία τιμάμε αρκετά συχνά. Ναι, Και επειδή όντως έχει πολύ κόσμο και αναμονή, απλά όταν εμφανίζεται ο Μαριστάινερ, Απλά είναι Το σαν- έχω ζήσει ξέρεις- και εγώ αυτό. part the waters, ανοίγουν Ναι. τα Είναι νερά όπως στην τα ρόδα τσάντα και κοπάνα που του λένε ρε μπίλια είναι γεμάτη καφετερία. Ας πούμε, λέει να το φροντίσω. Ναι, με λίγα λόγια, ναι, θα μπορούσε να περάσει από την νεκρά θάλασσα και να ανοίξουν τα νερά, είναι τόσο απλό. Πολύ όμορφα. Μια πιο προσωπική ερώτηση. Ποιος έχει τις περισσότερες κατακτήσεις? Αυτός. Κατακτήσεις ο Μέγας Αλέξανδρος πάρα πολλές. Από τους Και Ανώριμους. μετά Μέχρι τα βάθη Ο της Ινδίας Ναπολέοντας, ο Κέσαρας. Όχι. Ξέρετε, όπως άλλοι. Αρκετές κατακτήσεις. Αρκετές κατακτήσεις, ναι. Ναι, αλλά δεν μας λες ποιος το ρωτάει. Η Κλέρι πάλι. Α, η Κλέρι το ρωτάει. Ναι, Και ναι, ναι. έχει κάνει μπαράζ ερωτήσεων. Ναι, είναι μόνο αυτές οι δύο. Και αυτός που έχει θα κάνει ρωτήσω. μπαράζ κατακτήσεων. Ο Άγγλι Τζακ Σπίλερ. Ποιος είναι αυτός? Έλα ρε. Έλα τώρα. Είναι πολύ ωραία ερώτηση. Σε μια ουτοπική κοινωνία όπου τα ενία και τις κουτάλες έχει αναλάβει η δικτατορία του προλεταριάτου, τι χρώμα εσώρουχα θα ψωνίζατε, αν φοράτε? Σε αυτή την κοινωνία δεν ψωνίζεις τα εσώρουχα, παίρνεις τα εσώρουχα που σου δίνει το κράτος. Έτσι, μπράβο. Οπότε κατά πάσα πιθανότητα θα ήταν. Άσπρα Μινέρβα. Άσπρα Μινέρβα. Ξέρεις, με το χωρισματάκι με για να κίτρινο μην- και και καφέ καφέ, για τον αντίστοιχα. προσανατολισμό. Ο Αποστόλης Τσίμος ρωτάει τι μπατάριες παίρνει το Demonocalculator. Ω. Εσύ να το πεις αυτό. Που έκανες κιόλας. Ναι, αυτοκινήτου. Κοίτα, πιστεύω το The Monocalculator είναι powered by Satan, δεν χρειάζεται μπαταρίες. Απλά 1966. απλά τρέφεται με ψυχές και δάκρυα. Αυτό. Και δάκρυα. Και θειάφου και τσάνι. Τέσσερα και... Και είναι και σφυριλατημένος. Και lamentations, πώς λέγεται. Και θρήνους. Και θρήνος. Και δέος. Ο Σταύρος ρωτάει το Game Boy τελικά το πήρατε πίσω? Ναι. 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 Το πήγαμε. Ναι, εσείς λέει όχι. Δεν ξέρω, είπα δεν ξέρω. Τι να απαντάς χωρίς να ξέρεις. Δεν απάντησα. Σε φέραμε. Κατ! Μου βάζει λόγια στο στόμα μου. Το Game Boy το πήραμε πίσω Μετά από πόσο 2 καιρό? χρόνια μετά. 2 Πανηγυρικά. χρόνια μετά. Τι Δουλεύει παιχνίδια είχαμε ακόμα. δώσει με το Game Boy Όχι τότε? ιδιαίτερα πανηγυρικά. Tetris, Magnetic Soccer και το R-Type. Μεγάλη ήττα. Ο Γιώργος από τους Κάμελοτ Oh, yes. Θα ρωτάει παίξουμε και με τα παιδιά στη Θεσσαλονίκη Εννοείται, τώρα. ναι. Ξανά. αν σας υποχρεώνω να κλείσετε Στη μια Θεσσαλονίκη. λίστα- Στη Θεσσαλονίκη. Στο Airball, παιδιά. Έτσι. Αν σας υποχρεώνω να τους κλείσετε Κάμελοτ. σε ένα δωμάτιο 27 Νοεμβρίου. Φτάνει, Ναι. φτάνει. Λέγε. Με κιθάρες! Αν σας υποχρεώνω να κλειστείτε σε ένα δωμάτιο και να ακούτε όλη μέρα slamcore death metal, ποιος νομίζετε ότι θα έφευγε πρώτος και γιατί?
Προτιμώ pornogrind. Vegetarian burgers grindcore. Ο Κουράδας θα φύγει πρώτος. Ναι, άνετα, Τι μαλακίες είναι Ο αυτές. Κουράδας δεν θα είχε μπει στο δωμάτιο νομίζω καν. Ναι. Ο Κουράδας δεν θα είχε μπει στον Το κόπο. θέμα είναι ότι σου λέει Ο Κουράδας θα μας έπαιρνε χρονός θα τηλέφωνο στέλνει. μισή Πες ώρα ότι μας αργότερα. δέσανε ρε παιδί μου. Ναι, και σας βάλω σαν δωμάτιο όλοι. όλοι. Ναι, τι. Πώς θα φεύγαμε. Εφού Εγώ θα πάνω πάμε σίγουρα θα έβγα τελευταίος. Λοιπόν, Αυτό βάζει η μόνο ερώτηση. Βάζει, ναι, Γιώργο, δεν ήταν καλή ερώτηση σου. Ωραία, Δεν θα θα μας κερδίσεις υποχρεώνανε εκεί. να το διατυπώσω εγώ θα μας υποχρεώνανε να μπούμε, Ναι. αλλά δεν θα μας Ναι, να μείνουμε. θα μπορούσατε να φύγετε, ναι. Αυτό, μπράβο. Ποιος θα βγει πρώτος, άρα ο Κουράδας είναι η απάντηση. Μάλλον. Εύκολα. Εύκολα. Στανταράκι. 1-10, δεν παίζει καν. Πάμε θα μάτσα. Ωραία. Ο Δημήτρης, ο Γιώργουλας, ρωτάει, θα πηγαίνατε ποτέ στο X Factor και αν ναι, ποιο τραγούδι θα ερμηνεύατε στην audition και γιατί. Κάτι από Χρήστο Δάντη πάντως θα λέγαμε. Άνετα. Εύκολα. Πανεύκολα. Το ψάξαμε. Σκάσε ποιο. Θα θέλετε να πάτε Να γιατί. φύγει. Το παλιό μου παλτό. Δεν σου κομμάτια. κάνει, άστο, δεν σου κάνει. Είναι μεγάλο, ναι. Έστω, είναι μεγάλο, δεν σου κάνει. Ναι, Παλιό όντως, μαρός θα πέσει. δεν το έχουμε. Δεν μπορώ να σου πω κομμάτι αυτή τη στιγμή. Αλλά σίγουρα θα Αλλά είναι το θα, Δάντη. θα μπαίναμε σαν καταιγίδα τσερίμου με Χρήστο Δάντη, θα ισοπεδώναμε το stage και θα φεύγαμε. Ή θα φεύγανε οι άλλοι. Ξαρτάται. Ο Panic ρωτάει, πότε έχετε σκοπό να κάνετε ένα update στο section tabs στο site σας. Α, ναι. Η απάντηση ήταν Πολύ καλή ερώτηση. Θέλεις να το συνεχίσουμε ή φτάνει αυτό? Όχι, θέλω έχεις να θέλω απαντήσουμε, κανονικά. Ελπίζω να μην Άκου. μόνο για κιθάρες. Άκου λίγο. Πανίκ. Λοιπόν, Πανίκα, είναι πόντιο. το να κάθεσαι και να γράφεις αριθμούς και να ψάχνεις τα riff του νεκροπεθαμένου ή και τα δικά μου καμιά φορά, ξέρω εγώ, είναι βαρετό. Εξάλλου είναι όλα εύκολα. Νομίζω ότι άμα παρατηρήσεις ή ακούσεις τα κομμάτια που θέλεις να βγάλεις για αρχή, νομίζω ότι θα τα βγάλεις. Ξέρω, τι λέτε. Είναι εύκολα, δεν είναι δύσκολα. Απλά είναι... Ω, μωρέ. Βαριέμαι. Ναι. Βαριέσαι. Όχι, εσύ βαριέσαι. Εγώ τα κάνω αυτά που κάνουμε. Αλλά Οπότε... δεν βαριέσαι κι εσύ. Βαριέμαι, αλλά εσύ δεν βαριέσαι καν. Εγώ βαριέμαι, γι' αυτό βαριέσαι εσύ μετά. Και εγώ βαριέμαι. Whatever. Να ανακοινώσουμε κάτι ή όχι? Ας το Να ανακοινώσω. ανακοινώσω. Λοιπόν, θα ανέβει ένα ταμπακό μας σίγουρα του Kama Sutra, Το οποίο υπάρχει ήδη. το οποίο έχει είναι φτιάξει φτιαγμένο κάποιος. γιατί αυτός που δεν βαριόταν το φτιάξε. Όχι, όχι, θέλω να πω κάτι άλλο. Ότι πριν το φτιάξω εγώ, το έχει φτιάξει κάποιο άλλο που κυκλοφορεί ήδη στο Ιντερνετ. Α, τέλεια. Μπορείς να το παίρνεις από τους άλλους. Είναι σε κάποιο site που λέγεται Tabs 911 και έχει Τέλος φτιάξει πάντων, θα το και τα πάρουμε. drums και τον μπάσο και όλα τα έχει φτιάξει. Α, Αυτός. σωστά Να μπορώ να δω κιόλας. τι παίζω. Εντάξει, περίπου σωστά, ναι, μπες τσεκάρι. Γιατί δεν θυμάμαι. Όχι, όχι, εσύ εντάξει, το πες σωστά. Εσύ μπες τσεκάρι. Πάμε παρακάτω. Τελειώνουμε με τις ερωτήσεις. Γιατί! Θα αρχίσουμε με τις απαντήσεις. Ρωτάει η Εύη Χαραλάμπους. Ποια είναι η ερώτηση που εύχεστε κάθε φορά να μην σας κάνει ο δημοσιογράφος? Μας έχεις κάνει πολλές ήδη από. Όλες λοιπόν αυτές που έχω ρωτήσει δεν θέλουν να τις απαντήσουν. Έχεις κάνει μια καλή λίστα μέχρι τώρα. Αλήθεια. Μμμ. Εδώ παιδιά, όποιος θέλει. Όχι, εννοεί, εγώ πιστεύω ότι εννοεί πια μας φέρνει σε δύσκολη θέση και δεν θέλουμε να τα απαντάμε. Γενικώς, ή έχετε βαρεθεί. Αν είμαστε πιστοί. Αυτή είναι που μας μένει σε πιο δύσκολη θέση. Ναι, γιατί δεν έχουμε αγγλικό στίχο. Βαριέμαι, δεν θέλω να το πω. Ναι, όντως. Αυτή πρέπει να είναι, όντως. Πότε γιατί δεν γράφουμε σοβαρά? Όχι, όχι αυτό. Άλλα. Δεν νομίζω ότι είναι αυτή. Γιατί είναι. Μας το έχουν ρωτήσει 200 φορές και κάθε φορά λέμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ρωτάει η Κάλια πάλι από την Κρήτη. Εργολαβία! Εργολαβία, άστο να πάρει. Πότε θα κάνουμε ξαστεριά? Πότε Πότε θα φλεβαρίσει. Πότε θα κάνει χαστεριά. Αυτά. Δεν υπάρχει απάντηση. Είναι ρητορική. Νομίζω θέλει όντως απάντηση, αλλά εντάξει. είναι Το ζητάει πρόβλημα. πολύ. Και εμείς θα Όταν δεν θα έχει σύννεφα, εντάξει. Σωστό. Ο Θανάσης Κωνσταντόπουλος ρωτάει πότε θα δούμε μια αφίσα που να γράφει Anonymous Live Unplugged. Και εννοείται να γραφτεί αυτό σε Το νιώσε, ελληνική. το Λοιπόν. νιώσε, το νιώσε. Θα γίνει, θα γίνει. Το ξέρω ότι θα είναι στην Θεσσαλονίκη. Το έχουμε στα σκαριά. Ναι, Δηλαδή θα απλά γίνει, το θα γίνει. σκεφτόμαστε. Θα γίνει. Εξάλλου έχουμε ήδη έτοιμο το εξώφυλλο. Η αφίσα υπάρχει ήδη Η αφίσα βασικά. όποτε θέλεις. Αφίσα Anytime. Αλλά live θα γίνουν πιθανότητα και 2 στην Αθήνα. Με το καινούργιο χρόνο. Πολύ όμορφα. Πέραν από τα Unplugged λοιπόν, Από τα- λέμε το live που θα κάνουμε κάπου στο καινούργιο χρόνο στην Αθήνα, λέμε να το ηχογραφήσουμε και να το βιντεοσκοπήσουμε και να κυκλοφορήσει σε live DVD CD. Πολύ ωραία.
Γαμό. Γαμό, Μουστάρι. μπράβο. Οπότε, Όχι κορυφή, μόνο εγώ έτσι. και όλα τα οπαδά σίγουρα. Έτσι. οπότε θέλουν να βγουν τις μουτσούνες τους. Το οποίο σημαίνει ότι είναι αυτό. Ακριβώς. Οπότε όταν βγει Οπότε ανακοίνωση για εγώ. αυτό το live, ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Να έρθετε όλοι μπροστά και να Ή αν κάνετε δεν ξέρετε, θα γόστι. σα πούμε εμεί. Για όποιον δεν ξέρει, μπορεί να έρθει στο live άμα θέλει να δει τη φάτσα του μετά στην τηλεόρασή του. Ευχαριστώ. Ναι. Ή και να το παίξει κάποια άλλη τηλεόραση από εκεί. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Δύο τελευταίες ερωτήσεις. Όχι. Θες κι άλλο. Ναι. Εντάξει. Περνάμε τόσο ωραία μαζί σου. Μπορώ να σου κάνω κι εγώ κάποιες ερωτήσεις. My great bundle of sweetness. Ο Harry Language από Κρήτη ρωτάει πόσο μαλάκας είναι. Αυτός. Αυτός, ναι. Θέλει να απαντήσετε εσείς για αυτόν. Πόσο μαλάκας είναι. Κοίτα, δεν ξέρω αν θέλει να απαντήσει. Πάντως μια γερή υποψηφιότητα για να κερδίσει το CD. Την εγκαίρεση. Υπάρχει φαβορί λοιπόν. Υπάρχει Ήδη το φαβορί. Πιστεύω ότι με αυτή την ερώτηση είναι μπροστά. Προηγείται, δεν ξέρω. Τελευταία ερώτηση και θέλω έτσι μια όμορφη απάντηση, καθόλου σοβαρή και μακροσκελή αν γίνεται. Ναι. Ρωτάει ο Νικόστρατος, Τιτανό Ατσάλινος, ποιο, κατά τη γνώμη σας, είναι το νόημα της ζωής. Το νόημα της ζωής. Εγώ. Πολύ ωραία ερώτηση. Όχι εσύ. Όχι, όχι εγώ. Μια δεν εννοώ. κηδεία. Ναι. Τα solo μου. Το νόημα της ζωής. Αυτό είναι το νόημα της δικιάς μου ζωής. Όχι της ζωής γενικά. Εντάξει, εντάξει. Fuck the world, hell and kill. Πολύ όμορφα, μόνο αυτό. Δεν έχω να πω κάτι. Όχι, ξέρω εγώ. Δύσκολη ερώτηση. παιδιά. Κοίτα, Να απαντήσω. Ήταν σαν να με τριπλάρισε ο απαντήσω. Μέση. Δεν ξέρω. Να Με τριπλάρισε ο απαντήσω Μέση σοβαρά σε στην μουντιαλίτο. ερώτηση. Δεν ξέρω. Απάντησε πως θες. Υποθέτω ότι είναι να περνάμε καλά, να γράφουμε στα αρχίδια μας πολύ κόσμο και... να γράφουμε Όχι μουσική. όμως στους οπαδούς. Περιμένετε, νομίζω ότι μπορώ να δείξω ποιο είναι το νόημα της ζωής εδώ και τώρα. Το έχει βρει και δεν το αφήνει με τίποτα. Περίμενε. Εδώ είναι. Το έχω. Το κρατάει! Κρατάω το νόημα της ζωής. Το νόημα της ζωής είναι κρυμμένο μες στη μύτη. Θες να το βγάλω έξω ή θες να το αφήσω εκεί. Δείξτε το στον κόσμο. Αυτή λοιπόν ήταν και η συνέντευξη των Ανώριμοι. Από εσάς, για εσάς. Από την Εφη Μπάρτον και το metalhead.gr και Τραβάκουλα, νεκροπεθαμένο Σατριγιάννη Τσαφοπλάκιου. Αυτή λοιπόν ήταν και η συνέντευξη των Ανώριμοι. Από εσάς, για εσάς. Από την Εφη Μπάρτον και το metalhead.gr και Τραβάκουλα, νεκροπεθαμένο Σατριγιάννη Τσαφοπλάκιου. Πείτε ένα μήνυμα για αυτούς που θα δούνε τη συνέντευξη. Λοιπόν, Ευχαριστούμε το Metal Head και την Εφη. Πάρτον. Ευχαριστούμε το Πάρτον, Metal Head και πήγαινε την να Εφη έρθουν εκεί. Πάρτον για τη συνέντευξη, για τις ωραίες ερωτήσεις. Ευχαριστούμε τα παιδιά από το Facebook που πήγαν στον Ευχαριστούμε. κόπο. Τη μαμά μου, το Θεό, Θεό. τον Σατανά. Έτσι. Ευχαριστούμε το Baseline Studio που μας Που προσέφερε μας το χώρο. έδωσε το χώρο Ναι. για να κάνουμε αυτή Για την να κάνουμε τη μαλακία συνέντευξη. στην αηδία. Ναι. Για να την καφρίσουμε δηλαδή εδώ πέρα τη φάση. Ναι. Ελάτε σε κάποιο live μας. Και Νιώστε την οργή μας. Το μόνο που έχετε να χάσετε είναι λίγα λεφτά και το χρόνο σας. Τίποτα άλλο σας το υπόσχομαι. Αυτό. μερικοί και τον ύπνο σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ λοιπόν.